και η ανακοίνωση και η ρητορική της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Και τα τυχόν επεισόδια, εάν συμβούν, αλλά και ο διάλογος που παρακολουθήσαμε μόλις τώρα, κατά τη γνώμη μας, λειτουργεί από προσανατολιστικά. Τι εννοείτε, εσείς φοβάστε επεισόδια, κύριε Γεράκη, λέτε τα τυχόν επεισόδια, αν συμβούν. Αν συμβούν, δεν ξέρω, τι να σας πω. Όχι. Θα μπορούσαν να συμβούν, δηλαδή, δεν το λέτε. Ξέρω. Ναι. Δεν το ξέρω. Κανένας νομίζω δεν το ξέρει. Δεν μπορούμε εκ των προτέρων να πει κανένας οτιδήποτε. Όχι, απλώς επειδή υπάρχει μία ανακοίνωση κάπου εδράζεται σε κάποιες πληροφορίες, φαντάζομαι. Ναι, ίσως μπορεί και όχι, κυρία Μαυραγάνη. Μην παίρνετε όρκο. Ίσως και να θέλουμε από τώρα. Από το πουθενά. Αυτό τουλάχιστον η κυβέρνηση το έχει πει. Ίσως και να θέλουμε από τώρα να προλάβουμε και να χαρακτηρίσουμε κάτι που μπορεί και να. Δεν ξέρω πώς να το πω. Δημιουργεί και ερωτηματικά μια τέτοια ανακοίνωση. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, όλη η συζήτηση, κατά τη γνώμη μου, είναι από προσανατολιστική και από το ζήτημα που αναφέρθηκε εδώ, στη συζήτηση που χρειάζεται να γίνει για το έγκλημα στα Τέμπη, τις ευθύνες, τις πολιτικές που οδήγησαν μέχρι εκεί. Αλλά, αν θέλετε, και από τις εξελίξεις των ημερών, σύνθετες, σοβαρές, πυκνές. Κλιμάκωσης του υπεριαλιστικού πολέμου που διεξάγεται στο έδαφος της Ουκρανίας, με βάση και τα χθεσινά, τις χθεσινές εξελίξεις και την επίθεση στο έδαφος της Ρωσίας, όλα αυτά που σηματοδοτεί και η συζήτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την υπέρμετρη αύξηση των αμυντικών, όπως λέγεται, δαπανών στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, λέτε, κατά τη γνώμη μας, αυτά πρέπει αυτή να συζητηθούν αυτές τις μέρες, ναι. Και αν θέλετε, και να συζητήσουμε και για την επικαιρότητα του όποιου μηνύματος. Κυρία Γεράκη, γιατί ήταν μια φωτοβολίδα της κυβέρνησης αυτή η ανακοίνωση. Για σίγουρα λειτουργεί από προσανατολιστικά. Από αυτό όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Βεβαίως, που είναι πολύ σημαντικά και για τα οποία θα έπρεπε να συζητήσουμε. Αυτό στο οποίο νομίζω συμφωνεί η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού είναι ότι η τραγωδία στα Τέμπη ήταν έγκλημα. Και υπάρχουν συγκεκριμένες ευθύνες, πρώτα και κύρια πολιτικές, γιατί αυτό το έγκλημα συντελέστηκε στο έδαφος μιας πολιτικής που ακολουθήθηκε τα προηγούμενα χρόνια με την κατάτμιση των σιδηροδρόμων, με την υποστελέχωση, με την έλλειψη συστημάτων ασφαλείας. Και έχει σημασία να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Γιατί μόνο έτσι, θα αποτραπεί. Και μπορούν να ληφθούν μέτρα το ενδεχόμενο μιας αντίστοιχης κατάστασης στο μέλλον. Και υπάρχουν φυσικά και ποινικές ευθύνες, για τις οποίες έχει μιλήσει πολύ συγκεκριμένα το ΚΚΕ. Σας ευχαριστώ. Και σε βάρος των προηγούμενων υπουργών και σε βάρος του υπουργού της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, όταν επί των ημερών του έγινε το έγκλημα. Και φυσικά, κατά τη γνώμη μου, είναι προκλητικό να λέμε ότι δεν γνώριζε, όταν έχουμε ακλόνητη απόδειξη, μια μόλις εβδομάδα πριν, με τραγικό τρόπο, οι ίδιοι συνδικαλιστές, οι εργαζόμενοι, να μιλάνε ακριβώς για αυτό που ήρθε. Δεν επιτρέπεται κανένας να λέει ότι δεν γνώριζε. Εύχομαι καλή επιτυχία. Κυρία διαχρονικά. Μία εβδομάδα πριν, κυρία Βόζενμπερκ, υπήρχε ανακοίνωση που έλεγε θα θρηνήσουμε θύματα. Αν πει ότι υπάρχουν ποινικές ευθύνες, δικαιοσύνη, ειδού. Δεν γνώριζε ο υπουργός ότι δεν υπήρχε φωτοσήμανση, δεν υπήρχε τηλεδιοίκηση. Δεν μπορεί να λέγονται αυτά. Εντάξει,